Είναι οι ευρωπαϊκές ειδήσεις της εβδομάδας σε 90 δευτερόλεπτα από τους δημοσιογράφους της Καθημερινής. Ανακούφιση στην Ευρώπη έφερε η εκλογή του Εμμανουέλ Μακρόν στην Προεδρία της Γαλλίας, αφού επικράτησε με 66% της ακροδεξιάς Μαρίν Λε Πεν και των ξενοφοβικών και αντιευρωπαϊκών μηνυμάτων του Εθνικού Μετώπου. Η νίκη Μακρόν θεωρείται νίκη για την Ευρωπαϊκή Ένωση, καθώς ο νέος Γάλλος Πρόεδρος στάσεται υπέρ του ευρωπαϊκού οικοδομήματος και μιας φιλελεύθερης οικονομίας, την ώρα που η ανθυποψήφιά του απειλούσε με έξοδο της Γαλλίας από την Ευρώπη. Από την πρώτη στιγμή έσπευσαν να χαιρετήσουν την νίκη Μακρόν ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Ντόναλντ Τούσκ και ο πρόεδρος του Ευρωκοινοβουλίου Αντώνιο Ταγιάννη. Στην συγχαρητήρια επιστολή του, ο πρόεδρος της Κομισιόν Ζαν-Κλοντ Γιούγκερ τόνισε ότι η Επιτροπή εργάζεται εδώ και 2,5 χρόνια να χτίσει μια καλύτερη Ευρώπη. Είμαι σίγουρος ότι η συνεργασία μας θα είναι καρποφόρα και θα μας επιτρέψει να προχωρήσουμε μαζί τους κοινούς μας στόχους, καταλήγει ο κύριος Γιούγκερ. Μεταξύ των Ευρωπαίων ηγετών, τα συγχαρητήρια τους απέστειλαν η Γερμανίδα καγκελάριος Άγγελα Μέρκελ, ο Έλληνας Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας, αλλά και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Νίκος Αναστασιάδης. Θέλοντας ίσως να δημιουργήσει εντυπώσεις και να υπογραμμίσει την απόσταση που χωρίζει πλέον Ευρωπαϊκή Ένωση και Βρετανία, ο πρόεδρος της Κομισιόν Ζαν-Κλοντ Γιούγκερ επέλεξε να χρησιμοποιήσει κατά τις τελευταίες του ομιλίες τα γαλλικά και τα γερμανικά, αποφεύγοντας τα αγγλικά. Σχόλιασε μάλιστα αυτή την επιλογή με χιούμορ, αναφέροντας ότι αργά αλλά σταθερά τα αγγλικά χάνουν τη σημασία τους στην Ευρώπη. Οι Βρετανοί θα νιώσουν την αλλαγή που έχει επιφέρει το Brexit τα επόμενα χρόνια, δήλωσε ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, ο οποίος χαρακτήρισε για άλλη μια φορά τραγική την απόφαση του Βρετανικού λαού για έξοδο από την Ευρώπη. Μεγάλη διαφορά καταγράφεται στα ποσοστά των δύο φύλων σε ό,τι αφορά τους τομείς των επιστημών, τεχνολογίας, μηχανικής και μαθηματικών. Σύμφωνα με τον πρόεδρο του Ευρωκοινοβουλίου Αντώνιο Ταγιάννη, το χάσμα αυξάνεται όσο ανεβαίνει κανείς στην ιεραρχική κλίμακα, ενώ προέτρεψε τις ευρωπαϊκές χώρες και τις επιχειρήσεις να πράξουν τα δέοντα, ώστε και οι νέες γυναίκες να ακολουθήσουν τέτοιους τομείς για σπουδές και επαγγελματική αποκατάσταση. Οι αναφορές του Προέδρου Ταγιάννη έγιναν με αφορμή την Διεθνή ημέρα των γυναικών στις τεχνολογίες πληροφορικής και επικοινωνιών. Στην ενίσχυση των δικαιωμάτων των εργαζομένων στοχεύει η Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία προχωρά με νομοθεσία στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Πυλώνα Κοινωνικών Δικαιωμάτων. Στόχος η δημιουργία ίσων ευκαιριών και ίσης πρόσβασης στην αγορά εργασίας, δίκαιων συνθηκών εργασίας και στην επαρκή και βιώσιμη κοινωνική προστασία. Σημαντικό βήμα προς αυτή την κατεύθυνση θεωρείται το γεγονός ότι τα βρετανικά δικαστήρια ενέκριναν απόφαση σύμφωνα με την οποία οι οδηγοί της Uber δεν είναι αυτοαπασχολούμενοι αλλά εργαζόμενοι που δικαιούνται όλα τα κοινωνικά και εργασιακά δικαιώματα. Είμαι η Μαρία Ηρακλέους και ήταν οι ευρωπαϊκές ειδήσεις της εβδομάδας σε 90 δευτερόλεπτα από τους δημοσιογράφους της Καθημερινής.